guys, Γιάννης στο χωριό του και σήμερα θα σας δείξουμε τι έχει το χωριό μου και να έχει εδώ μια ωραία παραλία και έχουμε κάπου ένα γατάκι, περιμένετε να το βρω γιατί είμαι σίγουρος ότι το έχω δει. Έχω τραβήξει και ένα μικρό βιντεάκι που δεν το έχω βάλει και θα σας πάω και θα σας το δείξω. Να το γατάκι εδώ. Να το κοιμάται. Δεν ξέρω τι κάνει να. Και να η παραλία. Έχω μαζέψει πίσω από την παραλία κάτι πέτρες. Και αυτό ήταν το βίντεο guys. Τα λέμε. Ciao. Γιάννης από το χωριό. Bye. Κάντε like σε κάποια άλλα βίντεο.